Παιδάκια, στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε δει πως τα παιδιά ήταν έξω και παίζαν στην αυλή με τα κουβαδάκια. Αλλά ο Αντώνης και ο Παναγιώτης ήταν έξω με τα σορτσάκια, οπότε ο Παναγιώτης κρύωσε. Για να δούμε τι θα δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Παναγιωτάκι μου, είσαι καλύτερα από χθες? Όχι μαμά, δεν είμαι καθόλου καλά. Είμαι πολύ κουρασμένος και νιώθω πως έχω πυρετό και με πονάει ακόμα και η κοιλιά μου. Πω, είσαι χειρότερα βλέπω. Ναι, είμαι χειρότερα. Κωνσταντίνα, πώς είναι ο Αντώνης? Χάλια, είναι χειρότερα από χθες. Πω, τι θα γίνει τώρα? Δεν ξέρω, θα του δώσω και το φαρμακάκι του και σήμερα και αν συνεχίσει έτσι μπορεί να το πάω στο γιατρό. Ναι, πήγαινε, το καλό θα τον κάνει. Πού είναι η Έμιλη και ο Αντώνης? Από εκεί διαβάζουν ένα παραμύθι. Α, ωραία. Μαμά, θέλω κι εγώ να πάω στο δωμάτιο της Έμιλης να διαβάσω το παραμύθι. Αντώνη μου, δεν είσαι καλά. Κάτσε στο κρεβάτι σου να σου φέρω και το σιροπάκι. Πω, καλά. Δεν μου αρέσει καθόλου να είμαι άρρωστος. Το ξέρω, δεν είναι ωραίο να είσαι άρρωστος. Εγώ σου είπα να μην φοράς το σορτσάκι. Άστα μαμά, εντάξει, έχουν περάσει. Εντάξει αγάπη μου, ξάουλα τώρα στο κρεβατάκι. Εντάξει. Έλα εδώ να διαβάσουμε αυτό το παραμύθι με τα άλογα. Ναι, να το διαβάσουμε. Αλλά μπορεί να μου το διαβάσει επειδή δεν ξέρω να διαβάσω. Ναι, θα σου το διαβάσω. Και μετά θες να βάλουμε μουσική? Ναι. Σε λίγο να πάμε να δούμε τι κάνει ο Παναγιώτης. Ναι, να πάμε. Παιδάκια, τι κάνετε εδώ πέρα? Διαβάζουμε ένα παραμύθι με άλογα. Α, τέλεια. Πώς είναι ο Παναγιώτης? Είναι χάλια, είναι χειρότερα από χθες. Τι? Ναι. Να του πάρω και το σιροπάκι από το ψυγείο. Καλέ, τι σιρόπι είναι αυτό? Τι μου πήρε ο Δημήτρης? Αυτό είναι σιρόπι για το βήχα. Εγώ θέλω σιρόπι για το πυρετό. Πω, τώρα πρέπει να περιμένει ο Παναγιώτης μέχρι να πάει ο Δημήτρης να αγοράσει άλλο. Τι θα κάνω, Θεό. Δημήτρη, πρέπει να πάρεις καινούριο σιρόπι. Γιατί να πάρω αφού σου έχω αγοράσει? Αυτό το σιρόπι που πήρες είναι για το βήχα. Εγώ θέλω για τον πυρετό. Πω, καλά. Μα τώρα έκανα μπάνιο. Έλα τώρα, πήγαινε. Είναι για τον Παναγιώτη. Είναι άρρωστος. Τι, θες να το βλέπεις έτσι? Όχι, καλά, θα πάω. Ωραία, πάω. Ωραία, θα παρκάρω δίπλα από το σχολείο. Ελπίζω να επιτρέπετε. Γεια σας, μπορείτε να μου δώσετε ένα σιρόπι για πυρετό? Ναι, φυσικά. Ορίστε, ευχαριστώ πολύ. Πόσο κάνει? Κάνει 2 ευρώ. Ωραία. Παναγιωτάκι μου, ο μπαμπάς είχε αγοράσει ένα άλλο σιρόπι για το βήχα, ενώ εμείς θέλουμε ένα σιρόπι για τον πυρετό. Και τώρα τι θα κάνουμε? Έχει πάει ο μπαμπάς να πάρει σιρόπι για τον πυρετό. Δεν αντέχω άλλο, καίω πάρα πολύ και με πονάει η κοιλιά μου. Ναι, σε λίγο θα έρθει. Μπορεί να έρθει λίγο η Έμιλη και ο Αντώνης να μου κάνει παρέα? Δεν ξέρω, επειδή διαβάζουν ένα βιβλίο με άλογα. Και ας το καλύτερα να μην τους κολλήσεις. Καλά, τώρα που είμαι άρρωστος πρέπει να είμαι μακριά από όλους. Έλα αγάπη μου, όταν θα γίνεις καλύτερα θα πας να παίξεις μαζί με την Έμιλη και τον Αντώνη. Εντάξει. Το έφερα το σιρόπι. Α, ευχαριστώ Δημήτρη. Έλα Παναγιώτη, μου πήρε καινούριο σιρόπι ο μπαμπάς. Έλα να το πιείς. Αχ, χτύπησε το κουδούνι. Για να δούμε ποιος θα είναι. Α, τι κάνεις Μαριάννα και Δημήτρη? Καλά είμαστε, θεία. Τι θέλετε? Να παίξουμε με τον Παναγιώτη και τον Αντώνη και με την Έμιλη έξω. Έχει πολύ ωραίο καιρό σήμερα. Α, δεν γίνεται, επειδή ο Παναγιώτης είναι άρρωστος. Α, είναι άρρωστος. Δεν πειράζει, θα το πούμε άλλη φορά. Περαστικά. Α, ευχαριστώ πολύ. Γεια.
Μαμά, ποιος ήτανε? Ήτανε η Μαριάννα και ο Δημήτρης. Και τι ήθελαν? Ήθελαν να πάτε έξω να παίξετε. Μακάρι να μην ήμουν άρρωστος και τώρα θα πήγαινα έξω να παίξω. Ενώ βαριέμαι τη ζωή μου που κάθομαι όλη την ώρα στο κρεβάτι. Θες να έρθεις στον καναπέ να δεις τηλεόραση? Βλέπει ο μπαμπάς αγώνα ποδοσφαίρου. Ναι, θέλω πολύ. Ωραία, όμως να πάρεις και την κουβερτούλα σου. Εντάξει. Όμως να πιεις πρώτα το σιρόπι σου. Εντάξει. Αηδία, είναι πολύ πικρό. Το ξέρω, κάθε μέρα θα το πίνεις για να γίνεις καλύτερα. Μπαμπά, ήρθα για να δω μαζί στον αγώνα. Έλα Παναγιωτάκη μου, κάτσε κι εσύ. Έφερες και την κουβερτούλα σου? Ναι μπαμπά, καλά έκανες, μπράβο. Έλα να ξαπλώσεις δίπλα. Εντάξει. Ποιες ομάδες παίζουνε? Παίζει η ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό. Εσύ μπαμπά, ποια ομάδα θες να νικήσει? Εγώ είμαι ΑΕΚ, θέλω να νικήσει η ΑΕΚ. Και εγώ ΑΕΚ είμαι. Ωραία, για να δούμε τον αγώνα. Ναι, έβαλε γκολ η ΑΕΚ. Ναι, τέλεια, έβαλε γκολ η ΑΕΚ. Νομίζω μπορεί να κερδίσουμε επειδή είμαστε 3-0. Εγώ δεν είχα δει από την αρχή τον αγώνα. Δεν πειράζει. Δεν θα τελειώσει τώρα έτσι κι αλλιώς. Εντάξει. Θες να πάμε να δούμε τι κάνει ο Παναγιώτης? Ναι, πάμε. Μάλλον πρέπει να πήγαν κάτω στο σαλόνι. Ναι, κάτω στο σαλόνι πρέπει να πήγαν. Ακούω φωνές. Ωραία, πάμε. Τι βλέπετε στη τηλεόραση? Βλέπουμε έχει έναν αγώνα ΑΕΚ εναντίον Ολυμπιακού. Παναγιώτη, πώς είσαι? Δεν είμαι καλά, είμαι γενναιότερα. Τι? Βλέπετε αγώνα? Θέλω κι εγώ να δω. Αντώνη μου, δεν μπορείς να δεις. Μπορεί να σε κολλήσει ο Παναγιώτης. Και δεν θέλουμε να έχουμε να αρρωστήσεις κι εσύ. Πω καλά. Άμα θες μπορείς να το δεις στο τάμπλετ. Τέλεια. Έμιλι, μπορείς να το βάλεις στο τάμπλετ? Πω καλά μπαμπά. Έλα, θα στο βάλω εδώ πέρα στο τάμπλετ. Ευχαριστώ Έμιλι. Τι βλέπουν εδώ πέρα τα αγόρια μου? Βλέπουμε αγώνα ΑΕΚ εναντίον Ολυμπιακού. Ποιος νικάει? Νικάει η ΑΕΚ. Τέλεια, νομίζω θα νικήσουμε. Ναι, θα νικήσουμε, είναι 3-0. Τέλεια. Είσαι καλύτερα Παναγιώτη? Όχι μαμά, με πονάει πολύ η κοιλιά μου. Έλα, θα έρθω κι εγώ να κάτσω μαζί σου. Εντάξει. Έλα, κάθισα μαζί σου. Σε πήρα και καλύτερα. Ναι μαμά, εσύ δεν φοβάσαι αν κολλείς? Εγώ δεν φοβάμαι επειδή είμαι μαμά σου. Εντάξει. Ναι μαμά. Για να δω κι εγώ τον αγώνα. Μαμά, σ' αρέσει το ποδόσφαιρο? Μ' αρέσει έτσι και έτσι, αλλά θα τον δω. Επειδή είσαι κι άρρωστος εσύ και θα σου κάνω όλα τα χαρτίρια. Τέλεια.